Λοιπόν, θα σας δείξω το δωμάτιό μου. Αυτό είναι το γραφείο μου, αλλά δεν είναι ακόμη έτοιμο. Θα πάμε να δούμε την αυλή. Αυτή είναι η αυλή από κάτω. Λοιπόν, αυτές είναι οι ντουλάπες μου. In the darkness, you do every night. In the darkness, the river every night. In the far away. Λοιπόν, αυτή είναι η βιβλιοθήκη. Έχω βάλει λίγα πράγματα, αλλά δεν πειράζει. Μα δεις ότι παθαίνω. Αυτό είναι το γραφείο μου. Αυτό είναι διακοσμητικό. Αυτό ήταν το δωματιό μου. Πάω να σας δείξω και την αυλή. Μια Θανάση. Βλέπω αυτό το βίντεο που με το φανάρι. Δεν το είχα κάψει. Το δωμάτιο του Θανάση. Ησυχούσα, μην το κάψω. Θα σας πάω έξω στο μπαλκόνι του Θανάση και στην αυλή. Όλη αυτή είναι η αυλή. Ή εδώ είναι Πετροτσοπούλου 6.